Καλησπέρα σας, καλή χρονιά. Σας ευχαριστώ που είστε όλοι εδώ. Η αβεβαιότητα που υπάρχει σήμερα στη χώρα, με σοβαρότατες συνέπειες στα εθνικά θέματα και την οικονομία, είναι αποκλειστική ευθύνη του κυρίου Τσίπρα. Η χώρα χρειάζεται ισχυρή κυβέρνηση για να επαναφέρει τη σταθερότητα και την ασφάλεια. Κάθε μέρα που παραμένει ο κύριος Τσίπρας στην κυβέρνηση, ζημιώνεται ο τόπος. Παρακαλώ τις ερωτήσεις σας. Ναι, κύριε Μουρελάτη. Κύριε εκπρόσωπε, τις τελευταίες ημέρες και εν ώψη των διεργασιών στον ενδοκυβερνητικό συνασπισμό, το Μέγαρο Μαξίμου παγίως σας προκαλεί να καταθέσετε πρόταση της πιστείας εφόσον διαπιστώνετε απονομιμοποίηση της κυβέρνησης. Τι θα κάνει τελικώς η Νέα Δημοκρατία? Κύριε Μουρελάτη, η Νέα Δημοκρατία, όπως επανειλημμένα έχουμε πει, έχει όλα τα πολιτικά και θεσμικά όπλα στο τραπέζι. Η Νέα Δημοκρατία θα πράξει ό,τι πρέπει, όταν πρέπει. Ναι, παρακαλώ. Μετά τις χθεσινές εξελίξεις, αυτές που τώρα βλέπουμε με το κυβερνητικό στρατόπεδο, στελέχη της κυβέρνησης και υπουργοί σήμερα το πρωί στις εμφανίσεις τους στα μέσα ενημέρωσης λένε ότι η κυβέρνηση συνεχίζει, ασχέτως με ποιον τρόπο και ποια πλειοψηφίες δεν ξέρω, θα το δούμε. Συνεχίζει όμως και θα φέρει στη Βουλή νομοσχέδια τα οποία είναι θετικά προς την κοινωνία. Τα γνωρίζετε, είναι μέτρα τα οποία έχουν ανακοινωθεί και θα φέρει τα ανάλογα νομοσχέδια να ψηφιστούν. Με δεδομένο ότι η Νέα Δημοκρατία τέτοιου είδους μέτρα, πέρα από τη διαφωνία της στη γενική με τη συνολική πολιτική κυβέρνηση, τα στηρίζει. Από εδώ και πέρα η Νέα Δημοκρατία θα συνεχίζει να στηρίζει όποιο νομοσχέδιο είναι θετικό για την κοινωνία, ασχέτως το ποια θα είναι κυβερνητική πλειοψηφία και με ποιο τρόπο αυτή εμφανίζεται, ή τραβάτε κόκκινη γραμμή και από εδώ και πέρα θεωρείτε ότι δεν δίνεται καμία συνένεση σε καμία πρωτοβουλία της κυβέρνησης? Κύριε Χριστάκο, επιτρέψτε μου να ξαναθέσω το ερώτημα. Υπάρχει κυβέρνηση? Στην Ελλάδα, μεταπολιτευτικά, δεν έχουμε δει κυβέρνηση μειοψηφίας. Και η αποχώρηση του κυρίου Καμένου, που εξαγγέλθηκε για άλλη μια φορά μέσω νυχτερινών tweet, συνεπάγεται την άμεση υποχρέωση του κυρίου Τσίπρα να έρθει στη Βουλή και να ζητήσει ψήφο εμπιστοσύνης. Η εντολή σχηματισμού κυβέρνησης δεν δίνεται εν λευκό στον κύριο Τσίπρα και για τον λόγο αυτό δεν είχαμε κυβερνήσεις μειοψηφίας στην Ελλάδα. Δεν είχαμε κυβερνήσεις μειοψηφίας στην Ελλάδα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, θέλω να θυμίσω. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι το βασικό ζήτημα στο οποίο πρέπει να απαντήσει η κυβέρνηση. Αλλά μια και το ανοίγουμε το θέμα, εμείς έχουμε να θέσουμε στον κύριο Τσίπρα 3 ερωτήματα, ελπίζοντας ότι έχει όλο τον χρόνο να τα απαντήσει, προετοιμάζει συνεντεύξεις, θα έχει κάθε ευκαιρία να απαντήσει στα πολιτικά ερωτήματα της αντιπολίτευσης. Ερώτημα πρώτο. Ο κύριος Τζανακόπουλος στις 20 Ιουνίου προανήγγειλε ότι αν ο κύριος Καμένος αποστείλει τη στήριξή του από την κυβέρνηση, ο κύριος Τσίπρας θα ζητήσει και θα λάβει νέα ψήφο εμπιστοσύνης από τη Βουλή. Θέλουμε να μας πει ο κύριος Τσίπρας τι έχει αλλάξει από τότε, και ο εκπρόσωπός του μίλησε για κυβέρνηση ανοχής, κυβέρνηση μειοψηφίας δηλαδή. Ερώτημα δεύτερο. Ο κύριος Τσίπρας φέρεται να είπε στην πολιτική γραμματεία του ΣΥΡΙΖΑ ότι ακόμη και αν φύγουν οι ανεξάρτητοι Έλληνες από την κυβέρνηση, διαθέτει μια νέα πλειοψηφία τουλάχιστον 151 βουλευτών. Τον καλούμε λοιπόν σήμερα να πει στους πολίτες ποιοι είναι αυτοί οι πρόθυμοι βουλευτές από άλλα κόμματα που είναι τώρα στην αντιπολίτευση. Και επίσης να μας ενημερώσει με ποια κίνητρα οι βουλευτές αυτοί εκδηλώνουν 4 χρόνια μετά την προθυμία τους να στηρίξουν την κυβέρνηση. Υπάρχει και ένα τρίτο ερώτημα. Την ώρα που ο κύριος Καμένος ετοιμάζει βαλίτσες, όχι για ταξίδι αλλά για να αποχωρήσει από την κυβέρνηση, την ίδια ώρα συνυπογράφει με τον κύριο Τσακαλώτο τροπολογία με την οποία προκύπτουν αντισταθμιστικά ωφέλη ύψους 230 εκατομμυρίων ευρώ. Το 2017, ο κύριος Τσίπρας, αναφερόμενος στη Συμφωνία για την Αναβάθμιση των F-16, διαβεβαίωσε τη Βουλή επιλέξει. Δεν πρόκειται να υπάρξουν αντισταθμιστικά ωφελήματα. Τα καθήκοντα του παρελθόντος δεν θα τα κάνουμε. Τι ακριβώς έχει αλλάξει και στο παραπέντε της αποχώρησης του κυβερνητικού εταίρου
κατατίθεται αυτή η τροπολογία με συνοπτικές διαδικασίες και μάλιστα μετά τη λήξη της σχετικής επιτροπής, της συνεδρίας της σχετικής επιτροπής στη Βουλή. Ναι, παρακαλώ. Θεωρείτε ότι υπάρχει ζήτημα αν η κυβέρνηση προχωρήσει και με τη Συμφωνία των Πρεσπών με μια νέα κυβερνητική πλειοψηφία? Αν διαμορφωθεί μια νέα κυβερνητική πλειοψηφία και προχωρήσει. Κοιτάξτε, η ιστορία δεν γράφεται με αν. Η ιστορία δεν γράφεται με αν. Γράφεται με πράξεις. Το ερώτημα λοιπόν, διαβάζω ότι υπάρχουν στελέχη του κόμματος που κυβερνά, του βασικού κυβερνώντος κόμματος του ΣΥΡΙΖΑ, που δηλώνουν ότι αυτή η πλειοψηφία υπάρχει. Να τη δούμε. Να δούμε ποια χαρακτηριστικά παίρνει αυτή η πλειοψηφία και κυρίως να μάθουν και οι πολίτες με ποια κίνητρα βουλευτές που εξελέγησαν στην αντιπολίτευση, βουλευτές που για 4 χρόνια τώρα είναι στην αντιπολίτευση, ξαφνικά βλέπουν το φως στο αληθινό και προσχωρούν στην κυβερνητική πλειοψηφία. Δεν είναι απλό το ερώτημα? Περιμένουμε λοιπόν να δούμε. Ναι, κύριε Καντέλη, παρακαλώ. Εκτιμάτε ότι σε κάτι το πρωτοφανές για τα μεταπολεμικά χρονικά, με μια κυβέρνηση ανοχής, θα χρειαστεί μια παρέμβαση του κυρίου Παυλόπουλου ως ανώτατος πολιτιακός άρχον ή θα ζητηθεί από την αξιωματική αντιπολίτευση κάτι τέτοιο? Αυτό που εμείς επισημαίνουμε είναι ότι η αβεβαιότητα βλάπτει τη χώρα, βλάπτει το εθνικό συμφέρον, βλάπτει τους πολίτες. Και η κυβέρνηση όπως σήμερα υπάρχει είναι ακριβώς το συνώνυμο, το ομώνυμο της αβεβαιότητας. Πώς δε μάλλον μία κυβέρνηση που θα στηρίζεται σε διεργασίες που φαίνεται πως συζητώνται πίσω από κλειστές πόρτες. Είναι λοιπόν απαραίτητο να σταματήσει η αβεβαιότητα για τη χώρα. Είναι απαραίτητο να ξέρουμε πού βαδίζουμε. Βλέπετε, δεν χρειάζεται να σας πω εγώ, τις αποδόσεις των ελληνικών ομολόγων, την κατάσταση στην ελληνική οικονομία, τις κινήσεις των επενδυτών, την κατάσταση στα εθνικά θέματα. Η κυβέρνηση αυτή είναι ομώνυμη της αβεβαιότητας. Ναι, παρακαλώ κύριε Ευγενίδη. Κύριε εκπρόσωπε, με βάση και αυτά τα οποία λέτε, αλλά και το ενδεχόμενο να παραταθεί για μερικούς μήνες έως τις εκλογές αυτή η πολιτική αστάθεια με την ίδια ή με κάποια άλλη κοινοβουλευτική πλειοψηφία, βλέπετε ένα κίνδυνο σαν αυτόν που περίπου διέγνωσε ο κύριος Σιμίτης σε πρόσφατη συνέντευξή του, έως το τέλος του χρόνου να έχουν διαμορφωθεί τέτοιες συνθήκες στην ελληνική οικονομία ώστε να απαιτηθεί νέο έτοιμο στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Σταθερότητας? Κύριε Γεννίδη, αυτό είναι μια άποψη του κυρίου Σιμίτη. Η Νέα Δημοκρατία επισημαίνει ότι χρειάζεται μια ισχυρή κυβέρνηση. Μια ισχυρή κυβέρνηση που θα δώσει σταθερότητα, μια ισχυρή κυβέρνηση που θα επαναφέρει την ασφάλεια στους πολίτες. Ναι, παρακαλώ κύριε Μελάτα. Κυρία εκπρόσωπε, 2 φορές προλίγου ζητήσατε να μάθετε ποια είναι τα κίνητρα πιθανών προθήμων βουλευτών που στο τέλος της κυβερνητικής θητείας των ΣΥΡΙΖΑΝΕΛ είναι έτοιμοι να στηρίξουν την κυβέρνηση. Έχετε κάτι περισσότερο επ' αυτού? Γιατί ανάλογους πενιγμούς είχαμε ακούσει από την άλλη πλευρά το 2014. Απολύτως τίποτα. Αλλά είναι εύλογο το ερώτημα που θέτω ως πολίτης, ως εκλεγμένη ευρωβουλευτής, ως εκπρόσωπος του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Παρακαλώ. Θεωρείτε πως υπάρχουν ευθύνες της εισαγγελέως κυρίας Τουλουπάκη στη διαχείριση της υπόθεσης Νοβάρτης? Διότι η Νέα Δημοκρατία λέει συνεχώς ότι δίνεται η εντύπωση ότι η δικαιοσύνη εργαλειοποιείται. Και έχουμε ακούσει και τον αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας να εξαπολύει σφοδρά πείρακα των χειρισμών της κυρίας Τουλουπάκη. Υπάρχουν 2 θέματα. Το πρώτο είναι βασικά το θεσμικό, στο οποίο θα ήθελα να αναφερθώ και μετά τη συνάντηση που είχε ο κύριος Μητσοτάκης με τους εκπροσώπους των δικαστών και εισαγγελέων. Η Νέα Δημοκρατία υποστηρίζει τη θωράκιση της ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης και έχει ήδη καταθέσει εγκαίρως και εν αντιθέσει με το ΣΥΡΙΖΑ συγκεκριμένες προτάσεις για την αναθεώρηση των σχετικών άρθρων του Συντάγματος με στόχο, επαναλαμβάνω, τη θωράκιση της ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης. Θα ήθελα να αναφέρω 2 παραδείγματα. Το πρώτο παράδειγμα είναι ότι ζητούμε η κρίση για τους ανώτατους δικαστικούς να περνά και από τη Βουλή. Και το δεύτερο βεβαίως ότι θα πρέπει να υπάρχει μια περίοδος από την ώρα που συνταξιοδοτούνται δικαστικοί μέχρι την ώρα που αναλαμβάνουν καινούρια δημόσια καθήκοντα. Από εκεί πέρα, σε ό,τι αφορά την υπόθεση της Νοβάρτης, όλοι οι Έλληνες έχουν καταλάβει ότι η κυβέρνηση επιχείρησε να στήσει σκευωρία, φέροντας απολογούμενους ακόμη και 2 πρώην πρωθυπουργούς.
τον κύριο Αντώνη Σαμαρά και τον κύριο Παναγιώτη Πικραμένο. Η σκευωρία κατέρευσε. Τα υπόλοιπα είναι δουλειά της δικαιοσύνης. Ναι, κύριε Καντέλη. Φαίνεται ότι στα Σκόπια προχωρούν πολύ γρήγορα οι διαδικασίες για την αλλαγή του συντάγματος και έτσι κι αλλιώς ξεκινάει στις 9 του μήνα, αύριο δηλαδή, η τελική φάση. Πιστεύετε ότι εφόσον έρθει άμεσα στην Βουλή αυτή η συμφωνία και ψηφιστεί έστω με τις ψήφους του ποταμιού, αν τελικά διαμορφωθεί αυτή η πλειοψηφία όπως λέει η κυβέρνηση, υπάρχουν άλλα περιθώρια χειρισμού από την Νέα Δημοκρατία, θα πάρετε κάποιες άλλες πρωτοβουλίες? Επαναλαμβάνω, η ιστορία δεν γράφεται με αν. Επαναλαμβάνω ότι η ιστορία δεν γράφεται με αν. Και επειδή διαβάζω και καταλαβαίνω ότι συμμετέχετε σε ρεπορτάζ και σε συζητήσεις και εν ώψη της επίσκεψης της Γερμανίδας Καγκελαρίου στην Αθήνα, θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο γι' αυτό. Ότι στην Ελλάδα είναι ευπρόσδεκτες οι επισκέψεις ξένων ηγετών, ειδικά μάλιστα όταν πρόκειται για ηγέτες που εκπροσωπούν εταίρους και συμμάχους. Η κυρία Μέρκελ γνωρίζει τις θέσεις της Νέας Δημοκρατίας για το θέμα που μόλις με ρωτήσατε, για το θέμα των Σκοπίων, και ο κύριος Μητσοτάκης θα επαναλάβει τις θέσεις αυτές στη συνάντηση που θα έχουμε. Η Νέα Δημοκρατία δεν θα επικυρώσει τη Συμφωνία των Πρεσπών, ούτε στην παρούσα, ούτε στην επόμενη Βουλή, στην οποία θα διαθέτει την πλειοψηφία. Ναι, παρακαλώ, κύριε Βιεννίδη. Μιας και συζητάμε για την επίσκεψη της κυρίας Μέρκελ και τις θέσεις της Νέας Δημοκρατίας, θα τεθεί και το ζήτημα από τον κύριο Μητσοτάκη για την ανταλλαγή Σκοπιανού και συντάξεων, όπως το είπε ευθέως στη Βουλή? Είναι νομίζω σαφές ότι ο κύριος Μητσοτάκης, ό,τι λέει δημόσια, το λέει και στις κατηδίαν συζητήσεις. Είναι όμως απαραίτητο εδώ να εξηγήσουμε ότι ο κύριος Μητσοτάκης θα παρουσιάσει στην κυρία Μέρκελ τις θέσεις της Νέας Δημοκρατίας αναλυτικά, τις οποίες η κυρία Μέρκελ γνωρίζει και θα τις επαναλάβω. Η Νέα Δημοκρατία δεν θα επικυρώσει τη Συμφωνία των Πρεσπών, ούτε στην παρούσα, ούτε στην επόμενη Βουλή, στην οποία θα έχει πλειοψηφία. Δεν θα είναι το μοναδικό θέμα της συνάντησης, όπως υποψιάζεστε, η συζήτηση για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Μια σειρά θέματα, πρόκειται για αδερφό κόμμα, θα μπουν στο τραπέζι. Ναι. Είναι κύριε Κωσολόγου, με συγχωρείτε. Πάνω σε αυτό, υπάρχει συζήτηση για το πρωτόκολλο επικύρωσης της εισδοχής της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας Μακεδονίας στο ΝΑΤΟ και η συζήτηση του αν η κυβέρνηση θα μπορούσε να το αφήσει για να το υπογράψει η Νέα Δημοκρατία. Σε περίπτωση που έχει περάσει η Συμφωνία των Πρεσπών και η Νέα Δημοκρατία έχει αναλάβει τα ενία της χώρας, θα υπογράψει αυτό το πρωτόκολλο? Σας παρακαλώ να ρίξετε μια προσεκτική ματιά, είμαι σίγουρη θα το κάνετε, στο κείμενο της Συμφωνίας των Πρεσπών. Μιλάει για ταυτόχρονη διαδικασία. Είναι λοιπόν σαφές ότι είναι απολύτως συνδεδεμένα το ένα με το άλλο. Από εκεί πέρα θα με επιτρέψετε να το επαναλάβω ότι εφόσον δεν επικυρωθεί η Συμφωνία των Πρεσπών, δεν υπάρχει συμφωνία. Ναι, κύριε Μονελάτη. Φημολογείται εσχάτως ότι περνάνε κάποιες τροπολογίες, αν δεν κάνω τεράστιο λάθος, στη Βουλή των Σκοπίων, με τις οποίες θα αποσαφηνίζεται κατά την άποψη αυτή και την θεωρία αυτή τα της γλώσσας και της εθνικότητας. Σε μια τέτοια περίπτωση υπάρχει περίπτωση να δούμε κάποια μεταστροφή στην άποψη της Νέας Δημοκρατίας? Κύριε Μονελάτη, τα ζητήματα της διαφωνίας της Νέας Δημοκρατίας με τη Συμφωνία των Πρεσπών είναι θέματα στην καρδιά αυτής της υπόθεσης και αφορούν στο εθνικό συμφέρον, στα ζητήματα δηλαδή της γλώσσας και της ταυτότητας των πολιτών της γειτονικής χώρας. Στην πραγματικότητα ο κύριος Τσίπρας αποδέχτηκε αυτό που δεν αποδέχτηκαν πρωθυπουργοί δεκαετίες τώρα. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο η Νέα Δημοκρατία δεν θα επικυρώσει τη Συμφωνία των Πρεσπών ούτε στην παρούσα ούτε στην επόμενη Βουλή. Ναι, βεβαίως, κύριε Κλήτου. Από χθες μέσω της δημόσιας τηλεόρασης καλλιεργείται μια πεποίθηση ότι στη συνάντηση Τσίπρα-Μέρκελ και στις κοινές δηλώσεις που προφανώς θα ακολουθήσουν υπάρχει μια αναμονή ότι η κυρία Μέρκελ θα αδειάσει τη Νέα Δημοκρατία στο σκέλος εκείνο της καταγγελίας ότι
Το δώρο για τη μη περικοπή των συντάξεων είχε να κάνει με το αντισταθμιστικό όφελος αναφορικά με την πρόθεση της Συμφωνίας των Πρεσπών. Πώς θα αντιμετωπίσετε ένα τέτοιο ενδεχόμενο? Κοιτάξτε, σε καμία περίπτωση δεν τοποθετούμαστε για σενάρια, αλλά είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι η δημόσια τηλεόραση έχει τόσο καλή πληροφόρηση για τον draft της δήλωσης της κυρίας Μέρκελ. Αν είχε ανάλογη πληροφόρηση και σε άλλα θέματα η δημόσια τηλεόραση, θα είχε κερδίσει την εμπιστοσύνη των πολιτών και των τηλεθεατών. Και ξέρετε, αυτά φαίνονται. Φαίνονται, νομίζω, δεν φαίνονται στους αριθμούς. Ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση? Θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο, σας παρακαλώ πολύ, σε σχέση με την επιχείρηση της κυβέρνησης να κατασκευάσει φωτογραφικές θέσεις για το διορισμό των γενικών γραμματέων. Έχουμε ήδη δύο παραδείγματα, δύο κραυγαλαία φωτογραφικά παραδείγματα από το Υπουργείο Ενέργειας για τον κύριο Δερματά. Προτείνεται ως γενικός γραμματέας για το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας και από το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής για τον κύριο Κλάπα. Η κυβέρνηση δεν τήρησε ούτε τα προσχήματα, έκανε copy-paste ή copy-paste, όπως προτιμάτε, ανάλογα και με την πολιτική χρειά που το βλέπει ο καθένας, τα βιογραφικά των γενικών γραμματέων και έστησε τις προκηρύξεις. Η Νέα Δημοκρατία δεν θα αποδεχτεί και θα καταργήσει αυτό το κατασκεύασμα. Αυτή η προειδοποίηση και προς όλους τους ενδιαφερόμενους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ.